Καλησπέρα. Ευχαριστώ και εγώ, κυρία Μυρογιάννη, για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε που μας δίνετε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε τις εργασίες του Συμποσίου, αυτής της υπέροχης πρωτοβουλίας, η οποία πλέον γίνεται θεσμός. Εμείς στην ΕΡΤ προσπαθούμε μέσω του τηλεοπτικού καναλιού της ΕΡΤ World, που μεταδίδεται εκτός Ελλάδος, του ραδιοφώνου της Φωνής της Ελλάδος, που η κυρία Καραγιάννη είναι υποδιευθύντρια, και της πλατφόρμας του ERTFlix, να μεταφέρουμε στους απόδημους Έλληνες, τους Έλληνες της ελληνικής διασποράς, μέσω επιλεγμένων ενημερωτικών, ψυχαγωγικών και πολιτιστικών προγραμμάτων, την εικόνα της Ελλάδας. Αυτό που είναι στοίχημα για μας και είναι στόχος μας είναι να ενισχύσουμε τη σχέση μας με τα νέα μέλη αυτών των κοινοτήτων, και δεν το λέω επειδή είμαστε σήμερα εδώ, αλλά γιατί πραγματικά είναι μια ανάγκη μας. Επίσης, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να έχουμε και εμείς ερεθίσματα από τις ελληνικές κοινότητες της διασποράς. Να έχουμε δηλαδή δράσεις τους, ενδιαφέροντα, αυτό που θα θέλαν να μεταφέρουν σε εμάς. Και σε αυτήν την κατεύθυνση θα συνεχίσουμε και θα εντατικοποιήσουμε τις προσπάθειές μας. Μια και είμαστε στην πρώτη μέρα του συνεδρίου, να πω επιτυχία στο συνέδριο που είναι δεδομένη, να ξαναευχαριστήσω για την πρόσκληση και σας εύχομαι όλους ό,τι καλύτερο.